Εσύ κόψε ράψη και κάντο έτσι ωραίο μετά. Μήπως να κάνεις την καρέκλα πιο κάτω να φαίνεται λίγο πιο ψηλός. Όχι, πλάκα σκόνη. Πώς είσαι πιο ψηλή. Έχουμε τη Βασιλική Ιωακίμ. Έχει χρόνια εμπειρίας. Πόσα έχεις? Από το 2008. Από το 2008. Έκανα την πρώτη μου νύφη. Έκανε την πρώτη της νύφη το 2008. Έχω τελειώσει ΤΕΙ αισθητικής κοσμητολογίας και έχω και ένα χώρο αισθητικής στην Πετρούπολη. Στην Πετρούπολη, Βασιλική Ιωακίμ. Είναι όλοι ευχαριστημένοι από εκεί και εγώ ως πελάτης και προετοιμάζω το δέρμα της νύφης, του γαμπρού. Για να είναι πάρα πολύ ωραίο, λαμπερό, καθαρό, είτε με καθαρισμούς ή αναλόγως με λέιζερ, χημικά, φυσικά. με όλα τα peeling. με όλα τα peeling. Για να έχουμε ένα ωραίο δέρμα. Ώστε αυτό βοηθάει, πιστεύεις, και στο μακιγιάζ μετά. Ναι, απαραίτητο. Ναι. Όταν έχουμε ένα πιο καθαρό δέρμα, πιο ενυδατωμένο, σαφώς και θα έχουμε μια πολύ καλύτερη βάση. Το θέμα μας είναι οι νύφες και η προετοιμασία της. Οι νύφες και η προετοιμασία τους, ναι. Ωραία. Έχουμε τσακωθεί ποτέ σε νύφη? Εμείς οι δύο, όχι. Όχι. Μάλλον φωτογράφο έχει τσακωθεί. Όχι, δεν έχω τσακωθεί ποτέ. Θες να πεις τις εμπειρίες σου για τους φωτογράφους? Αλλά έχει συμβεί πολλές φορές να μην αισθάνεσαι καθόλου άνετα. Με το φωτογράφο? Ναι. Ή με την νύφη? Καλά, και με τα δύο. Και με τα δύο. Όχι ταυτόχρονα, στην ίδια στιγμή. Φαντάζομαι. Σε διαφορετικές στιγμές. Τι πιστεύεις ότι είναι άβολο με το φωτογράφο? Με το φωτογράφο. Πες για τους φωτογράφους. Γενικά έχω πάντα πολύ καλή οργάνωση χρόνου και εγώ, δηλαδή ενημερώνω πάντα την νύφη να ρωτήσει το δικό σας πρόγραμμα, πόση ώρα πριν θέλετε να είναι έτοιμη η κοπέλα, άρα και εγώ να έχω 1 ώρα και έως 1,5 το πολύ για να κάνω τη δουλειά μου. Άρα να την κάνω απερίσπαστη. Και άλλη 1,5 ώρα χρειάζεται και ο κομμωτής. Ναι, μπορεί και παραπάνω. Ο φωτογράφος δεν χρειάζεται όμως ώρα. Τι χρειάζεται. Αυτό λέω, επειδή χρειάζεσαι και εσύ πάρα πολύ ώρα, εννοείται. Θεωρούν ότι δεν χρειάζεται 1 ώρα φωτογράφηση, ότι είναι πάρα πολύ 1 ώρα. Όχι, δεν είναι πάρα πολύ. Εγώ το λέω ότι είναι ωραίο να είσαι έτοιμη νωρίτερα. Αλλά αυτό συνήθως είναι και από τις νύφες ένα θέμα, ότι πιστεύουν ότι έχουν άπλετο χρόνο, ότι γιατί είναι έτοιμος τόσο νωρίς, γιατί μπορεί να μου χαλάσει το μακιγιάζ, μπορεί να μου χαλάσει το μαλλί. Σαφώς αυτό δεν ισχύει. Πάμε από την αρχή. Δεν ισχύει, πιστεύεις? Όχι, δεν ισχύει. Υπάρχουν μακιγιές που το υποστηρίζουν όμως αυτό της τελευταίας στιγμής, ότι χαλάει το μακιγιάζ? Όχι, ο επαγγελματίας δεν το λέει αυτό. Δεν το λέει αυτό, είσαι κάθετη ποτέ, αυτό. Ναι. Ότι δεν χαλάει το μακιγιάζ, τα ακούτε? Ναι. Το μακιγιάζ δεν χαλάει, εννοείται. Το να μείνεις, αν θέλεις, επειδή μπορεί να είσαι σε ένα χώρο που έχει πολύ ζέστη ή δεν έχει κλιματισμό και θέλεις να μείνεις λίγο πριν φύγει η νύφη να τη ρετουσάρεις, αυτό είναι άλλο πράγμα. Να βάλεις λίγο πούδρα, λίγο αν έχει γυαλίσει κτλ. Αυτό μπορεί λίγο να συμβεί, είναι και θέμα δέρματος, αλλά συνήθως στο 90% όχι. Ωραία, οπότε εσύ έχοντας μια νύφη την προειδοποιείς και της λες θα σε έχω έτοιμη, είναι 7 ο γάμος. Είναι 7 ο γάμος, εγώ της λέω θα φύγει μάλλον 6,5 από το σπίτι, θα την έχεις έτοιμη 4,5 με 5. 4,5. Εξαρτάται. Εγώ πάντα ρωτάω πόση ώρα θέλεις από το χώρο που θα ετοιμαστείς μέχρι την εκκλησία. Αν αυτό είναι 1 ώρα ή 40 λεπτά, εννοείται ότι θα υπολογίσουμε και αυτό. Και μετά, αφού τελειώσει η μέρα, λένε είχες δίκιο τελικά, περνάει πολύ γρήγορα ο χρόνος. Εντάξει, αυτό γίνεται συνήθως. Το ξέρω. Όταν έχεις να χαλαρώσεις την ύφη, να φορέσεις το νηφικό, μετά να γράψεις το παπούτσι, όλα αυτά πρέπει μετά να θέλουν ήρεμα. να χορέψουν, Ναι. μετά να παίρνουν τηλέφωνα, να θέλουν να βγάλουν selfie, να βγάζει η κομμότρια βίντεο και αυτή. Και εμείς να βγάζει ένα βίντεο και αυτή. Αλλά ο φωτογράφος είναι πολύ να βγάζει 1 ώρα. Ναι. Πιστεύεις ότι ο φωτογράφος έχει και άλλο ρόλο πέρα από το να φωτογραφίσει? Πιστεύω, πέρα από το φωτογράφο, ότι όλοι εμείς που ασχολούμαστε με το κομμάτι γάμου έχουμε όλοι ένα άλλο ρόλο. Ποιον Εγώ έχω λίγο το ρόλο, μου λένε, της κακιάς, ας πούμε, ότι θα βγάλω λίγο έξω τον κόσμο,
θα έχω πει... Αυτός είναι ο ρόλος της κακιάς. Είναι ο ρόλος της κακιάς. Εγώ λέω το ρόλο του καλού, ρε παιδί μου, πέρα από του θα βάλεις όρια, αλλά το ρόλο που θα ηρεμήσει. Πρέπει να, αυτό ήθελα να πω, ότι για να ηρεμήσει όμως η νύφη, πρέπει όλοι οι άλλοι στρεσογόνοι παράγοντες να απομακρυνθούν. Που μπορεί να είναι συγγενείς, μαμά, φίλοι, πολλοί μέσα στο δωμάτιο. Αυτό στην ουσία όλες οι νύφες λένε θέλω να έχω τα δικά μου άτομα μαζί. Απλά δεν γίνεται την ώρα της προετοιμασίας αυτό. Καλό είναι και εκείνη μετά το βλέπει ότι είναι... Μου λένε ευχαριστώ Βασιλική που την έβγαλες, ναι, ή που τους είπες να βγούνε, γιατί τώρα θέλω να ηρεμήσω λίγο. Άρα, ναι, ο ρόλος μας είναι καθοριστικά στο να υπάρξει και ηρεμία, να υπάρξει μια απόλαυση της στιγμής και όχι ένα τρέξιμο, ξέρεις, χωρίς λόγο. Απολαμβάνεις τη στιγμή στις νύφες, καθώς τις βάφεις. Ναι. Εξαρτάται, αν δεν έχω ένα φακό εδώ πάνω από τον ώμο μου. Κοίτα, αυτό το φακό τον έχω πολλές φορές κι εγώ και είναι τις μακιγιές. Αυτό. Και βγάζει ό,τι βγάζω. Και μετά τα στέλνει στην ύφη σαν δικές τις φωτογραφίες. Ναι, σωστό και αυτό, αλλά... Και κοίτα τι ώρα που σε έβγαλε μακιγιές. Εσύ με έβγαλες τόσο ωραίες. Εγώ έχω βγάλει ωραίες όμως. Βγάζεις ωραίες. Ναι. Ποιο κινητό έχεις? Samsung, S24. Ωραίες τα βγάζει αυτό. Ναι. Αυτά. Όλο μπιχτές. Έχει τύχει να μου πούνε νύφες ότι τους έχω βγάλει πιο ωραίες από φωτογράφο. Πιο ωραίες. Ναι, συγγνώμη. Βγάζοντας πίσω από το φωτογράφο. Όχι, μόνη μου. Μόνη σου. Πριν έρθει ο φωτογράφος. Και ποιος έχει μάθει? Εσύ. Εν κατακλείδη μένουμε στο ότι πρέπει στην προετοιμασία να έχουμε μια ήρεμη νύφη. Απομακρύνουμε λίγο τους συγγενείς ή μέχρι να κάνουμε εμείς τη δουλειά μας για να μας μείνει και ο χρόνος που χρειαζόμαστε. Αν εμείς κάθε 5 λεπτά, εγώ σταματάω κάθε 5 λεπτά γιατί ήρθε ένα συγγενής ή η θεία ή η εξαδέρφη ο ένας ο άλλος και πρέπει να χαιρετήσουν την ύφη εκείνη την ώρα, αυτός ο χρόνος που θα θέλω εγώ δεν θα είναι μια ώρα, θα είναι 1,5. Το ίδιο και σε σένα συμβαίνει αυτό. Άρα πρέπει να υπάρξει ένας σωστός προγραμματισμός. Και καλό είναι, συνήθως αυτό γίνεται μέσω της νύφης, εάν γνωρίζονται τα συνεργεία, οι κομμωτιές, είναι καλό να υπάρξει μια συνεννόηση. Ναι, και μεταξύ τους. Γι' αυτό λοιπόν τώρα εσύ λες 3 ώρες πριν έτοιμο. 2 λέω. Εντάξει, 2 ώρες πριν την αναχώρηση από το σπίτι. 2 ώρες πριν την αναχώρηση από το σπίτι. Να προλάβεις καταστάσεις δηλαδή. Να προλάβεις καταστάσεις και να έχεις χρόνο σε περίπτωση που πάντα κάτι συμβαίνει. Ναι, κάτι ακριβώς, συμβεί, απρόπτω. Γιατί μπορεί η κομμότρια να θέλει να βάλει το πέπλο, η μακίας να θέλει να κάνει τα τελειώματα, να μην είναι υπολογισμένα αυτά, να βάψει το σώμα, να βάλει τα στερεωτικά της. Πάντα το λέω. Πάντα το λέω. Για να πιάσει το συναίσθημα, φυσικά. Και να είναι και ήρεμη και να μην είναι αγχωμένη. Αλλιώς άλλα έκφραση θα πάρει η άλλη όταν είναι αγχωμένη και πρέπει να φύγει. Ακριβώς. Και μπορεί να την αγχώσουν και άλλοι παράγοντες. Έτσι. Ναι, εννοείται. Συν τα τηλέφωνα που μπορεί να έχει, συν να θέλει να πιει νερό, συν οι φίλες, συν οι συγγενείς, συν ο άλλος που μπορεί να θέλει να χορέψει, να φάει κάτι από τον μπουφέ. Αν υπάρχει μπουφές, καλό είναι να υπάρχει. Εσύ έχεις ένα περιστατικό με φωτογράφο? Έχω περιστατικό με φωτογράφο, ο οποίος ήταν καιρό κορονοϊού. Η κοπέλα έχει αλλάξει την προετοιμασία της, δεν θα την κάνει στο σπίτι, το κάνει σε ξενοδοχείο και έχει αλλάξει και την ώρα. Και έχει έρθει και έχει μιλήσει πάρα πολύ άσχημα στον κομμωτή. Κατ' επέκτηση και σε μένα ότι θα αργήσετε και τι ώρα είναι αυτή που ετοιμάζεται η νύφη. Εμείς όμως έχουμε δουλέψει πολλές φορές με τον κομμωτή και ήμασταν πραγματικά on the time. Πραγματικά. Και η κοπέλα ήταν έτοιμη να κλάψει, έπρεπε να την ηρεμήσω, να χαλαρώσει, να πούμε πολλά άλλα πράγματα χαλαρωτικά, να φύγουμε από το θέμα. Ή μπορεί να έρθει κάποιος στο αυτί μου και να μου πει τελείωνε, ενώ εγώ είμαι ακριβώς στο χρόνο μου. Δηλαδή δεν έχω... Ή αν έχει αργήσει ο κομμωτής, δεν φταίω εγώ πάλι. Έτσι δεν είναι. Αλλά καταλαβαίνω, επειδή είμαι ενδιάμεσος, συνήθως, όχι πάντα, μπορεί να είμαι και στην αρχή, ότι πρέπει όντως εγώ πάντα να πιεστώ.
Και εσύ στο τέλος περισσότερο. Και εσύ στο τέλος περισσότερο, ναι. Ο πρώτος δηλαδή είναι ο καλύτερος τελικά. Είναι πολλοί άνθρωποι που λέγονται επαγγελματίες, αλλά δεν κάνουν πολύ συχνά γάμους. Πολύ ειδική περίπτωση από το να έχω ένα κομμωτήριο ή να χτενίσω κάποιον για ένα event. Ο γάμος είναι γάμος. Αν ο επαγγελματίας δεν κάνει συχνά γάμους, δεν μπορεί να τα απεξέλθει δεν μπορεί να το διαχειριστεί, ούτε να τα απεξέλθει στα χρονοδιαγράμματα που πρέπει. Και στην τελική να υπάρχει και ο σεβασμός που πρέπει να υπάρχει ανάμεσά μας. Σε επαγγελματίες ακριβώς. Σε επαγγελματίες, δηλαδή είμαστε επαγγελματίες που ξέρουμε πόσο χρόνος όντως πιέζει, που η νύφη έχει άγχος, που πρέπει να τα διαχειριστείς όμορφα. Δηλαδή μου έχει τύχει άλλη φωτογράφος να πει «Α, δεν είσαι αγχωμένη». Λέω, τι τοποθέτηση είναι αυτή τώρα, δηλαδή δεν έπρεπε να πει «Αχ, τι ωραία, μπράβο, δηλαδή, δεν είσαι αγχωμένη, δεν το περίμενα, είσαι κιόλας έτοιμη». Δηλαδή, συνήθως, αν και η νύφη είναι διαθέσιμη και θετική σε αυτό, πάντα τους λέω να είσαι νωρίτερα, δεν έχεις να κερδίσεις κάτι ούτε με το μισάωρο, ούτε με το μία ώρα, έχεις να κερδίσεις υπέρ σου. Το ότι θα κάτσεις, να χαλαρώσεις με τις φίλες σου πριν έρθει ο φωτογράφος. Εμείς το βλέπουμε και μετά, δηλαδή όσο περισσότερο αργήσει, όλος αυτός ο χρόνος πιέζεται προς το μυστήριο. Ναι. Και είναι πιο αγχωμένη. Ενώ όσο περισσότερο υπάρχει χρόνος πιο πριν, ακριβώς, μιλάμε, συζητάμε και πάει με άλλο αέρα στην εκκλησία και όλος ο γάμος κυλάει διαφορετικά από το να πιέζονται όλα προς το μυστήριο. Ακόμα και αν ο χρόνος φτάνει, είναι πολύ διαφορετικό στην ψυχολογία της νύφης. Γιατί μετά το καταλαβαίνει αφού τελειώσει το μυστήριο. Ναι. Σίγουρα την επόμενη μέρα παίρνω μηνύματα, φαντάζομαι και εσύ, τα οποία μου λένε σε ευχαριστώ που με στήρι. Ας το μακιγιάζ. Που ήσουν εκεί και με έκανες να χαλαρώσω, που αισθάνθηκα ηρεμία, που αν δεν ήσουν εσύ, ας πούμε, δεν θα είχε συμβεί όλο αυτό. Αυτό λέω, έχουμε και ένα ρόλο τέτοιο, αγχολητικό. Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Να βγει όμορφο αυτό και χωρίς να είναι και στημένο. Γιατί και εσύ έχεις αυτό το προφίλ και την αισθητική να μην είναι στημένο, έτσι δεν είναι, να πιάσεις τις στιγμές όπως τις ζήσανε. Αυτό. Τέλεια.